Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο YouTube, Skincare by Chris. Είμαι ο Χρήστος και μαζί θα συζητάμε προϊόντα που χρησιμοποιώ στο skincare μου και διάφορες συμβουλές και tips που μπορεί να σας χρησιμεύσουν. Σήμερα θα μιλήσουμε για την πρωινή μου ρουτίνα, τα πράγματα που κάνω κάθε πρωί στο skincare μου και ποια προϊόντα χρησιμοποιώ. Αρχικά πρέπει να εντοπίσεις το τύπο δέρματός σου. Εμένα το δέρμα μου είναι normal προς λιπαρό. Άρα εκεί θα χρησιμοποιήσω το αντίστοιχο καθαριστικό προσώπου μου. Ένα από τα αγαπημένα μου καθαριστικά προϊόντα λοιπόν είναι τη CeraVe. Το συγκεκριμένο καθαριστικό περιέχει νιασιναμίδι, 3 σεραμίδια και ιαλουρονικό, όπου βγάζει τη λιπαρότητα του δέρματος και κρατάει το πρόσωπό μου απαλό και καθαρό. Άλλο ένα καθαριστικό το οποίο χρησιμοποιούσα, απλά δεν το βρίσκω εδώ πέρα, το συγκεκριμένο είναι τη Cetaphil. Είναι επίσης το ίδιο με τη CeraVe, πολύ ωραίο, έτσι καθαρίζει πολύ και ενυδατώνει το πρόσωπό μου, αλλά χρησιμοποιώ τη CeraVe εδώ πέρα γιατί είναι ένα από τα αγαπημένα μου καθαριστικά προσώπου. Το πρώτο πράγμα που θα χρησιμοποιήσω μετά είναι βιταμίνη C. Τώρα χρησιμοποιώ τη La Roche-Posay. Είναι πάρα πολύ ωραία βιταμίνη, σε μυρίζει καταπληκτικά. Απλά θέλει προσοχή να σφίγγεις καλά το καπάκι, γιατί οξυδώνονται πάρα πολύ εύκολα. Και αυτή και της L'Oreal είναι πάρα πολύ ωραίες βιταμίνες, αλλά θέλει λίγο προσοχή. Οι άλλες οι οποίες είναι με αντλία οξυδώνονται πολύ δύσκολα, όπως είναι της Kiehl's, της εταιρείας αυτής. Λόγω της αντλίας που έχει δεν οξυδώνεται πολύ εύκολα. Η βιταμίνη C τώρα τι κάνει? Υδατώνει αρχικά το πρόσωπο, του χαρίζει λάμψη, στην ουσία βγάζει τον πραγματικό τόνο του δέρματός σου στην επιφάνεια και περιέχει και ιαλουρονικό, το οποίο είναι αντιγυραντικό και αντιοξυδωτικό. Τα βράδια που χρησιμοποιώ ρετινόλη, το επόμενο πρωί, μετά τη βιταμίνη C, θα χρησιμοποιήσω ιαλουρονικό. Εγώ χρησιμοποιώ τη Ordinary, είναι ένα από τα πιο οικονομικά ιαλουρονικά στην αγορά που κυκλοφορούν. Είναι πάρα πολύ ελαφρύ, πάρα πολύ ωραίο και το χρησιμοποιώ και στο λαιμό. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσει παντού, ενυδατώνει πάρα πολύ, ειδικά μετά από ένα βράδυ ρετινόλης που έχεις χρησιμοποιήσει. Οπότε, μέρα παραμέρα στην ουσία στην πρωινή μου ρουτίνα θα το χρησιμοποιήσω. Τώρα ήρθε η ώρα να μιλήσω για την αγαπημένη μου ενυδατική, η οποία είναι τη Kiehl's Ultra Facial Cream. Είναι τόσο smooth στην υφή, απλώνεται πάρα πολύ εύκολα και είναι full μα full ενυδατική και νιώθεις σαν να μην φοράς τίποτα στο πρόσωπό σου, δεν είναι καθόλου βαριά. Είναι από τις αγαπημένες μου, τις οποίες δεν την αλλάζω με καμία άλλη ενυδατική, δεν έχω βρει άλλη που να με συναρπάσει τόσο πολύ. Τη φοράω και το πρωί και το βράδυ και στο λαιμό και δεν χρειάζεται πολύ ποσότητα γενικά. Κάνεις ένα τάκ και αμέσως λίγο στο πρόσωπό σου, δεν χρειάζεται πάρα πολύ ποσότητα, απλώνεται πολύ εύκολα. Είναι φανταστική για μένα και δεν την αλλάζω, τη χρησιμοποιώ δηλαδή κάθε μέρα. Κάποιες φορές τα πρωινά θα χρησιμοποιήσω τη Kiehl's την Eye Cream για τα μάτια, που είναι με αβοκάντο, η οποία επίσης είναι πάρα πολύ smooth. Γενικά η Kiehl's στα προϊόντα της χρησιμοποιεί πολύ λεπτόρευστη υφή, η οποία δεν είναι καθόλου βαριά για το πρόσωπο. Ειδικά το συγκεκριμένο που είναι και για τα μάτια, το βάζεις και από πάνω, το κάνεις δηλαδή όλο το μάτι. Και είναι φανταστική κι αυτή, δηλαδή ειδικά πάλι μετά από ρετινόλ μπορεί να σου προκαλέσει κάποια ξηρότητα, αυτή σου το επουλώνει. Είναι καταπληκτική, είναι φανταστική για μένα. Και τέλος, να μην ξεχνάμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, είναι το αντιλιακό. Το αντιλιακό πρέπει να το φοράμε κάθε μέρα. Κάθε μέρα και να μην το ξεχνάμε ποτέ. Είτε έχει ήλιο, είτε δεν έχει, είτε βρέχει, είτε χιονίζει. Κάθε μέρα θα το φοράς το αντιλιακό. Γιατί στην ουσία όλα αυτά που έκανες με τα προϊόντα και την περιποίηση, αν δεν το προστατέψεις το δέρμα σου με το αντιλιακό, πάνε χαμένα. Δεν υπάρχει λόγος να το κάνεις άμα δεν βάλεις αντιλιακό. Πάντα θα το βάζεις τελευταίο, πάντα ξεκινάμε από τα πιο λεπτόρευστα υγρά στα πιο παχύρευστα. Και ένα αντιλιακό που είναι αγαπημένο είναι αυτό εδώ του Avène με 50 δείκτη, το οποίο είναι και ματ. Είναι ειδικά για εμάς που δεν θέλουμε να γυαλίζουμε κιόλας, δεν είναι καθόλου λιπαρό και μέσα στη μέρα δεν γυαλίζει καθόλου. Είναι δηλαδή σαν να μην φοράς τίποτα. Αυτή τη στιγμή εγώ το φοράω και δεν φαίνεται. Δεν γυαλίζει, ας πούμε, το πρόσωπό μου με αυτό. Το συνιστώ πάρα πολύ της Avène και άλλο είναι της La Roche-Posay και της Bioderma. Τα τρία αντιλιακά δηλαδή που μου αρέσουν. Αλλά το πρώτο που μου αρέσει είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι full matte. Δεν γυαλίζεις καθόλου. Χωρίς αυτό πάει χαμένο το skincare. Επίσης, για εσάς που βαριέστε να τα βάλετε όλα αυτά το πρωί ή δεν έχετε χρόνο να τα βάλετε, μπορείτε να πάρετε τη βιταμίνη C της L'Oreal, όπου έχει και μία ενυδατική που είναι και αντιλιακό, είναι 2 σε 1. Τα δύο αυτά απλά βήματα έχετε προστατέψει το πρόσωπό σας, το έχετε ενυδατώσει και του έχετε δώσει λάμψη. Αν δεν τα βάζετε, δεν έχει βέβαια το ίδιο αποτέλεσμα με όλα αυτά.
Αλλά και πάλι από το τίποτα καλύτερα αυτό. Ή έστω, αν δεν θέλετε να βάλετε τίποτα από τα υπόλοιπα, βάλτε έστω αντιλιακό, παιδιά. Έστω αντιλιακό δεν είναι κάτι και δεν έχει καμία σχέση με αυτά της παραλίας, αυτά που θα πάρετε για να φοράτε κάθε μέρα και το χειμώνα και το καλοκαίρι. Καμία σχέση με τις παραλίες. Δεν είναι λιπαρά. Οπότε, αν δεν μπορείτε να τα κάνετε, βάλτε έστω ένα αντιλιακό. Πιστεύω θα βοηθήσει και θα το δείτε με την πάροδο των χρόνων. Αυτά από μένα. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe για επόμενα τέτοια βίντεο και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά!